Μαζί μας σήμερα είναι η Τζέννη Νταντίδου, πρόεδρος και co-founder της εταιρείας Evenly. Τζέννη, θέλω να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας αυτή και με μια σκέψη που έχω, είναι ότι στη δικιά σας την περίπτωση, στην περίπτωση της Evenly δηλαδή, η τεχνολογία κάνει θαύματα. Θέλω λοιπόν να μας εξηγήσεις με πολύ λίγες λέξεις τι ακριβώς κάνει η Evenly σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη, για τη φιλοξενία. Η Evenly είναι μια πλατφόρμα τεχνολογική που χρησιμοποιεί το AI προκειμένου να ενδυναμώσει τους οργανισμούς, δημόσιους ή ιδιωτικούς, ώστε να δώσουν πρόσβαση σε όλους τους πελάτες τους ή πολίτες, αν είναι δημόσιοι οργανισμοί, μέσα από κάθε πιθανό κανάλι επαφής μαζί τους. Άρα δηλαδή ενδυναμώνει τους οργανισμούς να μπορούν να συνομιλούν, να επικοινωνούν εύκολα με ανθρώπους που έχουν αναπηρίες ή με ανθρώπους που μιλούν μια άλλη γλώσσα από αυτήν την οποία μιλάνε στην τοπική κοινότητα και κοινωνία. Εκεί που ζουν, εν πάση περιπτώσει. Άρα λοιπόν πιστεύεις ότι η τεχνολογία μειώνει τις ανισότητες σε μια κοινωνία στη σημερινή εποχή που ζούμε ή απλώς γίνεται ένα ακόμα εργαλείο που ευνοεί τους ήδη προνομιούχους? Η τεχνολογία από μόνη της είναι εξορισμού ουδέτερη, θα έλεγα εγώ, έτσι. Αυτό που την κάνει να συνεισφέρει θετικά είναι η πρόθεση που έχει ο άνθρωπος που τη χρησιμοποιεί, οι εταιρείες που τη χρησιμοποιούν. Άρα, αν δεν δώσεις στην τεχνολογία ένα σκοπό, ένα purpose που λέμε, τότε η τεχνολογία από μόνη της δεν μπορεί να κάνει κάτι. Εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, να δώσουμε μία κατεύθυνση χρησιμοποιώντας τελευταίας τεχνολογίας εργαλεία που υπάρχουν, μηχανές κτλ. Προκειμένου να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο εύκολο γίνεται και όσο το δυνατόν πιο αόρατη γίνεται την τεχνολογία για να μπορέσει να μειώσει τις ανισότητες. Πιστεύεις ότι οι εταιρείες ή οι οργανισμοί, εντάξει, ίσως να είναι λίγο βαρύ αυτό που θα πω, αλλά παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα μέσα από τον αποκλεισμό κάποιας ομάδας ανθρώπων από το κομμάτι της επικοινωνίας? Γιατί εσείς απευθύνεστε σε ένα κομμάτι του πληθυσμού που με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο μπορεί να προσεγγίζει και το 15% ίσως και το 20% του πληθυσμού. Ξεκάθαρα ναι. Πιστεύω ότι σίγουρα δεν το κάνουν με πρόθεση κακή. Δεν είναι ο λόγος ότι δεν τους θέλουν αυτούς τους ανθρώπους. Υπάρχει ένα 15% περίπου, μπορεί και παραπάνω, το οποίο δεν μπορεί να έρθει σε επαφή με τους οργανισμούς. Και υπάρχει το εξής παράδοξο τώρα λοιπόν. Τι γίνεται? Υπάρχει παθιασμένος κόσμος και μεγάλες στρατηγικές που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στους οργανισμούς προκειμένου το υπόλοιπο του πληθυσμού να έχει την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση, με πολλαπλά κανάλια, με πολλαπλούς τρόπους, να λέμε καλημέρα Γιάννη, Γιάννη καλημέρα, πώς θα επιδράσει καλύτερα αυτό? Και για κάποιο λόγο αγνοείται τελείως, σαν να μην υπάρχει το υπόλοιπο 15%. Άρα εγώ πιστεύω ότι πια έχει αρχίσει ο κόσμος να καταλαβαίνει ότι πέρα από το κοινωνικό καλό που μπορείς να κάνεις εντάσσοντας και όπως λέμε, ανθρώπινο δικαίωμα, η επικοινωνία είναι αναφέρετο δικαίωμα των ανθρώπων. Εκτός από αυτό όμως, νομίζω ότι έχουν δει πια οι οργανισμοί και ελπίζω ότι θα δουν και περισσότερο στο μέλλον ότι αυτό το πράγμα τους κοστίζει. Κοστίζει μερίδιο αγοράς, κοστίζει γιατί αυτοί οι άνθρωποι Ακριβώς, που έχουν... αυτό ακριβώς θα σου λέγα τώρα, ότι και με όρους οικονομικούς να τους δεις επιχειρηματικούς, είναι σαν εγώ να αποκλείω 15 ανθρώπους από τους 100 πελάτες που χτυπάνε την πόρτα μου, ας πούμε, και θέλουν να αγοράσουν και δεν τους αφήνουν να αγοράσουν με κάποιον τρόπο, τέλος πάντων. Ακριβώς έτσι όπως το λες είναι, και νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι πια. Ο κυριότερος είναι η τεχνολογία, γιατί παλιότερα ήταν πολύ δύσκολο αυτό. Το να βρεις εξειδικευμένους ανθρώπους που να ξέρουν να στήσουν την προσβασιμότητα, το να υπάρχουν εργαλεία διαθέσιμα κτλ. Πια είναι πάρα πολύ εύκολο στο να μπορούν να τους εντάξουν. Άρα είναι θέμα επιλογής και ηγεσίας το αν και κατά πόσον θα αποφασίσουν αυτό το 15% να το κάνουν πελάτες τους. Μιλάμε λοιπόν για μια πλατφόρμα, για μια εταιρεία, την Evenly, που είναι ελληνική εταιρεία, ελληνική πλατφόρμα. Πώς εσύ αισθάνεσαι που συμμετέχεις σε αυτή την ομάδα? Έχεις βέβαια τον ηγετικό ρόλο, το ρόλο του προέδρου από το co-founder, αλλά πώς αισθάνεσαι και πώς πιστεύεις ότι, βλέποντας τον καθημερινό αγώνα που κάνεις, ότι αλλάζεις την κοινωνία, αλλάζεις τον τρόπο, βάζεις μέσα στο παιχνίδι και αυτούς τους ανθρώπους, το 15-20% που ήταν όλα αυτά τα χρόνια και πριν 5-10, μην πάμε για 20-30-40-50 που δεν υπήρχαν πουθενά, τους βάζεις μέσα στο παιχνίδι. Ποια η τεχνολογία μας το έχει κάνει εύκολο αυτό, με ένα
τόσο απλό όσο θα σου πω τρόπο με ένα απλό QR code μπορούν πια οι οργανισμοί σε κάθε τους κανάλι, βάζοντας αυτό, να μπορούν να έρθουν σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν μέχρι τώρα να έρθουν σε επαφή. Άρα θεωρώ ότι η μεγάλη αλλαγή η οποία γίνεται είναι η ευκολία του να δώσω στον οργανισμό τον τρόπο να Κατάλαβα. καταρρύψει αόρατα τείχη. Υπήρχαν αόρατα τείχη. Νομίζω ότι συμβάλλουμε κατά αυτόν τον τρόπο και η ευκολία είναι αυτή η οποία θα βγάλει την πολυπλοκότητα που ήταν μέχρι τώρα ο λόγος για τον οποίο δεν προχωρούσαν. Το κόστος που επομίζονται οι οργανισμοί όταν δεν συμπεριλαμβάνουν αυτούς τους ανθρώπους στην καθημερινότητά τους είναι πολύ μεγαλύτερο από το να πάρουν μία απόφαση και να πούν ότι ναι, ανοίγω τις πόρτες μου τελικά σε όλους αυτούς. Ζούμε σε μια εποχή που όλοι μιλούν για τα ανθρώπινα δικαιώματα, μιλούν για τη συμπερίληψη, εκεί θέλω να καταλήξω. Εσύ πιστεύεις ότι οι οργανισμοί και κυρίως οι επιχειρήσεις έχουν βάλει στο δημόσιο διάλογο αυτή τη συζήτηση, αυτόν τον όρο, είτε γιατί τους μοιάζει στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει ή για να βελτιώσουν την εικόνα τους στην κοινωνία? Γιάννη, θα είμαι ειλικρινής και θα πω ότι επειδή προέρχομαι και από ένα corporate κόσμο, ήταν για πάρα πολλά χρόνια και συνεχίζει ίσως ελαφρώς και τώρα να είναι δημόσιες σχέσεις το θέμα, να είναι ένα side project, να είναι έλα να βγάλουμε τις ενοχές από πάνω μου και σαν οργανισμός και να κάνουμε ένα CSR. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να πω και να προσθέσω ότι ο ΙΕ το 2015 που έβγαλε τα Sustainable Development Goals, τα SDGs, έχει κάποιους πυλώνες που λέει για το πώς μπορούμε να είμαστε βιώσιμοι ως κοινωνίες, ως κράτη. Ο 10ος πυλώνας λέει ότι πρέπει να μην υπάρχουν ανισότητες. Πρέπει να μειωθούν οι ανισότητες. Γιατί όμως? Όχι γιατί πρέπει να κάνουμε ένα κοινωνικό καλό, όχι γιατί πρέπει να κάνουμε φιλανθρωπία, αλλά γιατί είναι ένας τεράστιος μοχλός ανάπτυξης της οικονομίας. Όταν αυτό γίνει συνείδηση και το καταλάβουν οι οργανισμοί, νομίζω ότι τότε θα αλλάξει, θα γίνει και το cultural shift που χρειάζεται, που δεν υπάρχει. Πιστεύεις ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, εγώ θα εστιάσω και θα πω ότι μάλλον θα κλειδώσω το 15%. Αυτό το 15% του πληθυσμού ήταν αποκλεισμένο τα προηγούμενα χρόνια γιατί δεν μπορούσαν οι οργανισμοί, οι επιχειρήσεις να διαχειριστούν αυτούς τους ανθρώπους και τα προβλήματα που είχαν. Γιατί δεν μιλάμε μόνο για ανθρώπους που μπορεί να μην μιλάνε τη γλώσσα, μπορεί να έχουν μια αναπηρία ή οτιδήποτε άλλο, τέλος πάντων. Ακριβώς. Είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Εγώ νομίζω ότι έχει να κάνει με την κουλτούρα. Πιστεύω ότι οι νέες γενιές, millennials, Gen Zers κτλ. Έχουν στο DNA τους μέσα τη συμπερίληψη. Έχουν μεγαλώσει, έχουν γαλουχηθεί. Η ουσία είναι ότι δεν είναι χαρακτηριστικό του ατόμου η αναπηρία, αλλά είναι πρόβλημα της κοινωνίας, είναι αστοχία της κοινωνίας το ότι δεν μπορεί να τους εντάξει μέσα, έτσι. Άρα πιστεύω ότι όσο περνάει ο καιρός και τελικά, ναι, παλιότερα δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν, οι καινούργιες γενιές θα το θεωρούν αυτονόητο και βέβαιο. Και να απαντήσω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν γεννήθηκαν ανάπηροι. Σωστά. Ήρθε στην πορεία, άρα μπορεί να μην μιλούν τη νοηματική γλώσσα που πολλές φορές θεωρούμε ότι ένας κουφός, ας πούμε, μιλάει τη νοηματική γλώσσα, άρα τον καλύπτουμε. Όχι. Μόνο το 8% των ανθρώπων με κόφωση ομιλεί την νοηματική. Οι υπόλοιποι απλά διαβάζουν χείλη. Υπάρχουν τρόποι τώρα, υπάρχει υποτιτλισμός, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να μπορέσουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα με βάση αυτά που συζητάμε? Προχθές ήμουνα σε μια εκδήλωση που ήταν κάποιοι άνθρωποι που είχαν ένα πρόβλημα ακοής. Μιλάγανε με τη νοηματική μεταξύ τους και ήταν ένα παιδάκι που η μαμά του ρώταγε το παιδάκι τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και τους εξηγούσε πολύ ωραία και σκεφτόμουν, έβλεπα λοιπόν τη μαμά, έκατσα 1-2 λεπτά πώς εξηγούσε στο παιδί που ήταν 3-4 χρονών τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, πόσο έτσι ωραία τα έλεγε, πόσο άκουγε το παιδί αυτό και σκεφτόμουν ότι εγώ στην ηλικία αυτού του παιδιού δεν έβλεπα αυτούς τους ανθρώπους στην κοινωνία. Ενώ υπήρχαν. Τώρα τους βλέπουμε έξω, κυκλοφορούν. Είναι πιο φιλική η κοινωνία σε αυτούς τους ανθρώπους, εν πάση περιπτώσει. Πιστεύεις αυτό, εγώ θέλω να πω ότι η μεγάλη αλλαγή θα έρθει μέσα από την αλλαγή, το cultural shift στους οργανισμούς μέσα. Είναι αυτό που έλεγες προηγουμένως, ότι έρχεται η νέα γενιά ναι. με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, είτε είναι 3, 4, 5, 15, που αυτούς τους ανθρώπους τους ενσωματώνει στην καθημερινότητά του. Δεν έχει καμία διαφορά αν ο Γιάννης είναι όρθιος, αρτιμελής ή ο Γιάννης είναι σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο. Οι νέοι άνθρωποι τον αντιμετωπίζουν ως Γιάννη. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό ισχύει. Μετά έρχονται
αυτό που λες εσύ πολύ σωστά, οι οργανισμοί. Ναι, έχω βρεθεί σε συζητήσεις και έχω πει ότι πρέπει να υπάρχει αλλαγή αυτή μέσα στους οργανισμούς και να τεθεί ως στρατηγική των οργανισμών, σαν priority στη στρατηγική τους. Και ξέρεις τι, τελικά η λύση είναι αυτή, όταν αυτοί οι άνθρωποι που θα είναι οι decision makers θα είναι νεότερες γενιές. Σωστά. Εσείς έχετε πει ότι πλέον δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία. Σωστά. Πολύ σωστά. Πιστεύεις ότι έφτασε η ώρα να το συζητήσουμε αυτό ανοιχτά? Έφτασε η ώρα, γιατί μέχρι τώρα υπήρχε η πολυπλοκότητα, όπως είπαμε, τα κόστη, η άγνοια, κρυμμένοι άνθρωποι, όπως είπες, και κρυμμένοι. Ζούμε σε μια χώρα, ειδικά στην Ελλάδα, αλλά και η Ευρώπη γενικότερα, που έχει και ένα γερασμένο πληθυσμό, που έχουμε πολλούς τουρίστες που μιλάνε μια άλλη γλώσσα, έχουμε πρόσφυγες, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι digital nomads, οι οποίοι έρχονται στη χώρα μας και θέλουν να εξυπηρετηθούν. Στα βασικά τώρα μιλάμε, έτσι. Ας μιλήσουμε για τα νοσοκομεία, ας μιλήσουμε για τις τράπεζες, ας μιλήσουμε για πολύ σοβαρά ζητήματα που αυτοί προσπαθούν να έρθουν κοντά και να συζητήσουν και δεν βρίσκουν τον τρόπο. Και πολλές φορές λέω το εξής, λέω, εάν οι οργανισμοί, γιατί μας ρωτάνε, δεν έρχονται πολλοί κοφοί, ας πούμε, ή πολλοί ανάπηροι σε εμάς. Ναι, αν βλέπεις μια τεράστια ομοιογένεια στο κοινό σου, στους πελάτες σου ή σε ένα event, έχεις βάλει ένα εξαιρετικό φίλτρο αποκλεισμού. Προφανώς, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ότι δεν υπάρχουν, υπάρχουν και απλά δεν έρχονται σε σένα. Άρα πρέπει να βρεις τον τρόπο να τους εντάξεις. Δεν είναι, κατάλαβες, εξαφανισμένοι από το... Το 15% είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Βεβαίως. Μπορεί να μην ισχύει στην Ελλάδα 100%, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Εσείς όμως, Τζέννη, εκτός ότι δουλεύετε για αυτούς τους ανθρώπους, στο DNA της δικιάς σας εταιρείας, και το λέω και δεν σου κρύβω ότι συγκινούμε, υπάρχουν άνθρωποι που είναι ανάπηροι, που εργάζονται για εσάς, άρα είναι στο payroll, πληρώνονται, έχουν τις υπηρεσίες υγείας. Πώς αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν, λειτουργούν με την τεχνολογία? Είναι καλύτερο, είναι πιο εύκολο για εσάς έχοντας αυτούς τους ανθρώπους που λένε τις δικές τους δυσκολίες στην καθημερινότητά τους? Καταρχάς δεν είναι θέμα ηθικής για μας αυτό, είναι θέμα, αν θέλεις, επιχειρηματικής κίνησης, γιατί δεν μπορώ να σχεδιάζω προϊόντα για ανθρώπους χωρίς να έχω τους ίδιους τους ανθρώπους, χωρίς να το ζω το πρόβλημα. Άρα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν πάρα πολλές προκλήσεις. Και αυτές τις προκλήσεις δεν μπορούμε να τις δούμε ούτε να τις φανταστούμε εμείς οι ίδιοι. Έχω συναδέλφους και είναι μεγάλη μου τιμή, γιατί αυτά τα άτομα, σε πληροφορώ, δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από κανέναν άλλον. Σχεδιάζουμε μαζί τους τα προϊόντα. Αυτοί έχουν πλοηγηθεί σε έναν κόσμο που δεν ήταν σχεδιασμένος για αυτούς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που σου λέω. Το να έχεις πλοηγηθεί σε έναν κόσμο που δεν έχει σχεδιαστεί για σένα και να έχεις κατασταλάξει τι αλλαγές πρέπει να επιφέρεις ώστε να γίνει πιο όμορφος ο κόσμος για σένα, φτιάχνεις με αυτόν τον τρόπο ανώτερα προϊόντα. Και εγώ θεωρώ ότι ακριβώς επειδή έχω αυτούς τους συναδέλφους, τα προϊόντα και οι υπηρεσίες που φτιάχνουν είναι ανώτερες. Αυτό είναι. Και νομίζω ότι πια δεν υπάρχει και κανένας λόγος οι οργανισμοί στις ομάδες τους, υπάρχουν τα εργαλεία, ώστε να έχουν τους ανθρώπους αυτούς μέρος της ομάδας τους. Είναι εξαιρετικά δυναμικοί, εξαιρετικά παθιασμένοι με το να φέρουν αλλαγές, άρα για ποιο λόγο όχι. Μιλάμε για άλλη πίστα βέβαια, έτσι, γιατί πρέπει στη μία περίπτωση λέμε να ενσωματωθούν αυτοί οι άνθρωποι στην κοινωνία και στην άλλη είναι να μπουν και στην παραγωγική διαδικασία. Μπορούν και τα δύο, Γιάννη, τώρα πια. Βεβαίως, αφέστατα μπορούν και τα δύο. Αν όλοι οι οργανισμοί αύριο το πρωί ενεργοποιούσαν, οργανισμοί, επιχειρήσεις κτλ., την πλατφόρμα της Emily στην καθημερινότητά τους, τι θα άλλαζε από την πρώτη μέρα, από την πρώτη στιγμή? Τι ωραίο που ακούστηκε, θα ήταν καταπληκτικά καταρχάς. Αλλά να πω ότι οι οργανισμοί, τι γίνεται, έχουν μάθει και λειτουργούν με τον μέσο χρήστη, με τον μέσο άνθρωπο. Και ξεκινάω από εκεί, γιατί μας έμαθαν και τα textbooks και τα λοιπά, ποιος είναι ο μέσος πελάτης, ποιος είναι ο μέσος άνθρωπος. Τα άκρα του φάσματος δεν τα είχαν πιάσει ποτέ. Την εποχή που ζούμε, που υπάρχει τεχνολογία, που μπορείς να φτάσεις σε επίπεδο hyper-personalization, δεν υπάρχει καμία πραγματικά δικαιολογία, και το τονίζω, ώστε να μην μπορείς να φτάσεις να έχεις για τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά το προϊόν και την υπηρεσία που θα ακουμπάει τις δικές του ανάγκες. Ο οργανισμός πρέπει να έρθει πιο κοντά στους ανθρώπους και όχι οι άνθρωποι κοντά σε αυτόν. Και για μένα οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι υπάρχουν εκεί έξω και έχουν πολλαπλά ταλέντα,
δεν έρχονται σε επαφή, όχι γιατί έχουν θέμα affordability ή θέμα μη, αν θέλεις, εκπαίδευσης στο να το κάνουν. Δεν έρχονται γιατί δεν υπάρχουν οι συνθήκες και γιατί τους έχεις αποκλείσει από το να μπουν μέσα. Απάντησες μια χαρά, αλλά εγώ θέλω να ρωτήσω αν η προσβασιμότητα σήμερα για μια επιχείρηση, για έναν οργανισμό, είναι πρώτον ηθική επιλογή, επιχειρησιακή στρατηγική ή, θα στο πω κάπου αλλού, συμμόρφωση με την νομοθεσία. Πάρα πολύ σωστά και τα τρία. Και θα πω ότι βρισκόμαστε στη χρονική αυτή στιγμή που και τα τρία ισχύουν ταυτόχρονα. Και μπορούμε να είμαστε οι οργανισμοί να είναι έξυπνοι πολύ με το να κάνουν και τα τρία. Γιατί το πρώτο είναι καθαρά αξιακό που είπες. Ναι, οι οργανισμοί, και υπάρχουν οργανισμοί που έχουν πάρα πολύ ψηλά value standards, έτσι, και αυτό το τονίζουν και το φωνάζουν. Κατά δεύτερον, υπάρχει το business element, το οποίο το είπαμε, μερίδιο αγοράς. Ναι, υπάρχει λόγος να είναι η στρατηγική τους εκεί, γιατί επιχειρηματικά είναι συμφέρον για όλους. Εγώ το κρατάω αυτό, να ξέρεις. Έτσι. Σαφώς και να το κρατήσεις και δεν υπάρχει και καμία ενοχή, γιατί οι ίδιοι οι άνθρωποι θέλουν να συμμετέχουν σε όλο αυτό. Έτσι, και μιλάμε για ανθρώπους που είναι οικονομικά ενεργοί. Και το τρίτο έχει να κάνει με το θέμα της νομοθεσίας, που είναι πάρα πολύ σοβαρός παράγοντας. Υπάρχει ένα νομοθετικό hype αυτή τη στιγμή. Έχει ξεκινήσει από το 19 με την Ευρωπαϊκή Πράξη Προσβασιμότητας, η οποία κλήθηκαν όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να εντάξουν στην εθνική τους νομοθεσία αυτούς τους κανόνες, που λέει ουσιαστικά πρέπει να δίνεις πρόσβαση στους ανθρώπους, δηλαδή τα αυτονόητα, πρέπει να δίνεις πρόσβαση στους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να έρθουν, έχουν κάποιο disability κτλ. Παρεμπιπτόντως, όλοι όσοι είναι 65+, θεωρούνται ευαίσθητες ομάδες. Άρα και οι ηλικιωμένοι άνθρωποι, που μπορεί να μην βλέπουν καλά, να μην ακούν καλά, να μην καταλαβαίνουν κάτι, έτσι. Το νομοθετικό αυτό hype έχει πάρει και άλλη τροπή. Υπάρχει το CSRD, που αφορά μεγαλύτερες επιχειρήσεις και οι οποίες ουσιαστικά είναι έλα εδώ και πες μου ποιος είναι ο τρόπος πια που ριπορτάρεις το impact που κάνεις στην κοινωνία. Λες, έχει CSG. Γενικά, ειδικά τι κάνεις γι' αυτό. Και η Evenly έχει φτιαχτεί και έχει στηθεί ώστε να λύνει το κομμάτι του S από το ESG και να μπορεί να το μετράει και σε τρομερό granularity, λεπτομέρεια. Πάμε πάλι στα μεταφυσικά. Με ένα μαγικό τρόπο θα μπορούσες να στείλεις ένα μήνυμα ή να μιλήσεις με τους CEOs της χώρας, τέλος πάντων, στις μεγάλες επιχειρήσεις τουλάχιστον, οι οργανισμούς. Ποιο μήνυμα θα ήθελες να διαβάσουν από το δικό σου κινητό ή να τους πεις μες στο γραφείο τους? Θα έλεγα λοιπόν το εξής. Υπάρχει κάτι που λέγεται carb cut effect. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι λοιπόν ότι όταν κάποια στιγμή φτιαχτήκαν οι ράμπες για τους ανάπηρους, που φτιαχτήκαν ακριβώς και μόνο για αυτούς που είχαν τα αναπηρικά αμαξίδια, παρατηρήθηκε το εξής φαινόμενο. Ότι από αυτές τις ράμπες άρχισαν να περνάνε μαμάδες με τα καρότσια των παιδιών τους, άνθρωποι που κουβαλούσαν μία βαλίτσα και τους βοδιευκόλυνε, άνθρωποι που ήταν με ένα ποδήλατο ή με ένα πατίνι κτλ. Αυτό λοιπόν τι μας λέει? Μας λέει ότι όταν κάνουμε κάτι καλό για αυτό το 15% το οποίο μπορεί να έχει ένα οποιοδήποτε θέμα, ουσιαστικά επιδρούμε στο σύνολο, καλυτερεύουμε το σύνολο της κοινωνίας. Άρα αυτό θα ήθελα να ακούσουν, οπότε δεν θα το κάνουν αποκλειστικά και μόνο για το 15%, που δεν είναι λίγο, σαφέστατα, αλλά κάνοντας αυτό μπορούν να κάνουν ένα μεγάλο, να αλλάξουν το κοινωνικό σύστημα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω για οποιονδήποτε ηγέτη, έτσι, αυτό θέλει. Πριν σου κάνω την τελευταία ερώτηση που αφορά το μέλλον και πώς βλέπεις εσύ ως founder και πρόεδρος της Evenly την εταιρεία ή το πεδίο αυτό στο οποίο δραστηριοποιείστε στα επόμενα 2-3 χρόνια, θέλω να πω, αν και δεν μου αρέσει να μιλάω σε προσωπικό επίπεδο, ότι όλα αυτά τα χρόνια που έχω γνωρίσει εταιρείες τεχνολογίας, είσαστε, θα μπορούσα να πω, και η αδυναμία μου, με την έννοια ότι και εσύ και ο Πάνος είσαστε άνθρωποι οι οποίοι είχατε ένα προστατευμένο περιβάλλον στο οποίο εργαζόσασταν, δουλεύατε, πολύ καλές θέσεις, το είπες και εσύ προηγουμένως, corporate περιβάλλον, και αποφασίσατε να τα αφήσετε όλα και να κάνετε αυτή εδώ την προσπάθεια και να επιχειρήσετε σε μια δύσκολη χώρα, σε ένα δύσκολο περιβάλλον, με όλα αυτά που περιγράψαμε. Και σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και για την ομάδα που έχετε χτίσει. Άρα λοιπόν θέλω να κλείσω με αυτή την ερώτηση που σου είπα. Πώς βλέπεις τα επόμενα 1-2 χρόνια σε σχέση και με αυτό που συζητάμε
με την ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης όλο ένα και περισσότερο στην καθημερινότητά μας. Θα ήθελα, πριν απαντήσω ακριβώς στην ερώτηση, να πω ότι είμαι πολύ περήφανη για το οικοσύστημα στο οποίο βρίσκομαι και δραστηριοποιούμε, που είναι το οικοσύστημα, το startup οικοσύστημα της Ελλάδας, και συγχαρητήρια κιόλας, γιατί κάνετε πάρα πολύ μεγάλο αγώνα και εσείς από τη μεριά του startupper. Το έχουμε μεγάλη ανάγκη. Λοιπόν, εγώ είμαι περήφανη γιατί δεν παίζει πια ρόλο από ποια γεωγραφία ξεκινάει κάτι, αλλά το όραμα το οποίο υπάρχει, και μάλιστα έχουμε παραδείγματα πάρα πολύ λαμπρά. Να πω και για την ATEC και το Snappy που ξεκίνησαν από την Ήπειρο τα παιδιά. Σωστά. Και έχουν κάνει παγκόσμια διεθνή Και παραμένουν επιτυχία. εκεί. Και παραμένουν εκεί, που για μένα αυτό είναι, τι να πω, για μένα είναι τιμή το ότι βρίσκομαι μαζί με αυτούς τους ανθρώπους όλους στην αγορά και προσπαθούμε. Η Ελλάδα πια δεν είναι καταναλωτής τεχνολογίας και εισαγωγέας τεχνολογίας. Είναι η Ελλάδα πια, παραγωγός. ναι, είναι παραγωγός και μπορεί να κάνει εξαγωγές και μπορεί να δημιουργήσει καινοτομία για την χώρα της και για πολλούς έξω. Σωστά. Εγώ θεωρώ ότι το θέμα της συμπερίληψης και αυτό που κάνουμε εμείς σαν Evenly, το οποίο είναι, έτσι όπως το αποκαλούμε, συγγνώμη για τα γκρίκλις, one-stop shop για συμπερίληψη για τους οργανισμούς, είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή, και όσο περνάει ο καιρός θα γίνεται ακόμη πιο hot. Υπάρχει εκεί πέρα έξω ανάγκη. Ευτυχώς έχουμε πάρα πολύ καλούς πελάτες, οι οποίοι το πιστέψανε και χωρίς να τους το επιβάλλει η νομοθεσία. Μπορώ να αναφερθώ και στη ΔΕΗ και στην Credit Bank και στο αεροδρόμιο και σε πολλούς άλλους που έχουμε πελάτες, οι οποίοι το πιστέψανε χωρίς να χρειαστεί να τους το επιβάλλει κάποια νομοθεσία. Θα πρέπει να γίνει νόρμα στην αγορά όλοι οι οργανισμοί, δημόσιοι και ιδιωτικοί, να προσφέρουν πρόσβαση, συμπερίληψη, για το καλό της κοινωνίας, αλλά και για το καλό των ίδιων των επιχειρήσεων. Και να ενσωματώσουμε στην καθημερινότητα αυτό το 15% που τα προηγούμενα χρόνια ήταν στην αφάνεια, θα τολμήσω να πω εγώ. Πολύ σωστά. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την κουβέντα. Εγώ πάρα πολύ.